Λέει λοιπόν ο κύριος Γεωργιάδης, πόσα σας χρωστάγαμε? Τόσα, 60% κάτω. Γιατί κύριε Γεωργιάδη? Έβαλα παραπάνω τιμολόγια, έκλεψα, να μην πας φυλακή. Αλλιώς πώς θα γίνει? Μήπως το κάνεις για να κλείσουν όλες οι ελληνικές επιχειρήσεις, για να έρθουν οι μεγάλες αλυσίδες και στην υγεία? Κύριε Μόρο, εσείς έχετε μια τραγική εμπειρία και ευχαριστούμε που ήρθατε, και δεν είστε ο μόνος, φαντάζομαι, δεν είναι προσωπικό το αφήγημα που τώρα θα μας παρουσιάσετε, αλλά είναι μια δραματική εμπειρία πολλών συναδέλφων σας. Για πέστε μας. Καλημέρα καταρχήν. Καλημέρα. Καλημέρα. Το πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε, καταρχήν θα ήθελα να πω ότι δεν εκπροσωπώ κανένα σύλλογο, είμαι φυσικοθεραπευτής και εκπροσωπώ τον εαυτό μου και ό,τι που αφορά εμένα αυτή τη στιγμή. Έχουμε περιέλθει όντως σε μια πολύ δύσκολη φάση και μια πολύ δύσκολη οικονομική περίοδο που δεν εξαρτάται δυστυχώς από μας. Δηλαδή τι έγινε? Όταν ενοποιήθηκαν τα ταμεία και το ΙΚΑ, το ΟΓΑ, όλα τα ταμεία μπήκαν μέσα στο ΝΕΟΠΗ, αναγκαστήκαμε και πήραμε, όχι αναγκαστήκαμε, το θέλαμε να πάρουμε τις συμβάσεις, γιατί διαφορετικά εκτός συμβάσεων δεν θα μπορούσαμε να έχουμε ασθενείς. Ο ασφαλισμένος έχει απόλυτο δίκιο, πληρώνει τις εισφορές του και απαιτεί από αυτά που πληρώνει να πάρει παροχές. Να έχει τις ανάλογες υπηρεσίες. Να έχει τις ανάλογες υπηρεσίες. Ο ασφαλισμένος λοιπόν δεν φταίει σε καμία περίπτωση. Τι έγινε λοιπόν? Ο ασθενής μας είναι σε εισαγωγικά. Ποιο είναι το πρόβλημα, κύριε Μόρο? Ποιο είναι το πρόβλημα? Το πρόβλημα είναι το εξής. Εσείς λοιπόν που έχετε κέντρα φυσικής αποκατάστασης. Φυσικοθεραπευτήρια. Φυσικοθεραπευτήρια. Ναι. Εσείς λοιπόν, ενώ προσφέρατε τις υπηρεσίες σας, οι ασθενείς σας λοιπόν απίλαυσαν αυτών των υπηρεσιών, κόπηκαν τιμολόγια. Σωστά. Τι γίνεται λοιπόν? Δεν σας τα πληρώνει το κράτος? Δεν μας τα πληρώνει από τη μια το κράτος. Ναι. Δεν ξέρουμε πότε θα πληρωθούμε. Αυτή τη στιγμή. Οι οφειλές από τον ΕΟΠΗ σε τι ποσό ανέρχονται? Αυτό... Σας χρωστούν κάποια χρήματα. Ναι, θέλετε να σας πω προσωπικά, είναι αναλογικά. Αν ξέρετε να μας πείτε γενικά, δεν μιλάμε για σας προσωπικά. Γενικά δεν ξέρω πώς είναι η οφειλή. Γενικά πάμε δεν ξέρω στην περίπτωση στη δικιά σας που θέλατε να στην περίπτωση τη αναδείξουμε. δικιά μας, ξέρω, στη δικιά μου είναι. Καταρχήν για το 2013 έχει οφειλές Μάιο, Ιούνιο, Ιούλιο, Αύγουστο, Σεπτέμβρη. Φτάσαμε Οκτώβρη, 6 μήνες. 6 μήνες απλήρωτοι. Πάει αυτό. Από το 2013 μας παρακρατά ένα 10%, λέει, μέχρι οριστικοποίησης του λογιστικού ελέγχου. Αυτό δεν έχει γίνει. Το 2012 πάλι 10%. Το 12% το έχουμε πληρωθεί. Το 10% όμως έχει παρακρατηθεί. Δεν το έχουμε πάρει, γι' αυτό έχουμε πληρώσει εφορία. Προσέξτε. Και εφορία και προκαταβολή του φόρου 50% για χρήματα που δεν έχουμε πάρει. Τα ληξιπρόθεσμα, βέβαια, να μην το συζητήσουμε, έρχονται από το 11. Πόσο να αντέξει ένας πάροχος? Από το 11, το 12, το 13. Ντρεπόμαστε να δούμε το προσωπικό μας. Δεν έχουμε διάθεση να πάμε στη δουλειά μας. Έχουμε γίνει αναξιόπιστοι στους προμηθευτές μας. Δεν μπορούμε να πληρώσουμε. Εσείς τώρα έχετε να καταβάλλετε και clawback και rebate. Έτσι, έχουμε και clawback και δεν φτάνει αυτό. Και δεν φτάνει αυτό. Εκεί που, όπως λέει και ο λαός μας, εκεί που μας χρωστούσαν, μας πήραν και το γάιδαρο. Εκεί που μας χρωστάνε λοιπόν, μας ζητάνε να γυρίσουμε, να επιστρέψουμε πίσω χρήματα με το rebate και το clawback. Και κάτι άλλο, αν μου επιτρέπετε. Το κράτος οφείλει σε μας. Και ακούω το εξής παράδοξο και παράλογο. Γιατί έχουμε καταντήσει η χώρα του παραλόγου τελείως. Ότι εάν καθυστερήσεις, λέει, να πληρώσεις την οφειλή σου στο ΙΚΑ, αν απασχολείς προσωπικό, δεν θα παίρνεις απειδέλτα. Αυτό τι σημαίνει? Ότι θα πρέπει να κλείσουμε? Τα χρήματα του ΙΚΑ δεν είναι χρήματα του κράτους? Γιατί εμείς λοιπόν θα πρέπει να πληρώνουμε προς το κράτος και να μην μπορούμε να εισπράξουμε τα χρήματά μας, από τα οποία, εισπράττοντας τα βεβαίως, θα πληρώσουμε και εμείς τις οφειλές μας? Γιατί να μην γίνει κάποιος συμψηφισμός? Τον Υπουργό τον έχετε δει? Το ΤΕΒΕ, με συγχωρείτε. Το ΤΕΒΕ, η ΔΕΗ, αυτές δεν είναι κρατικές υπηρεσίες. Πώς όταν μας έχει 6 μήνες και 7 και 8 απλήρωτους και δεν ξέρουμε? Τουλάχιστον να ξέρουμε ότι σε τακτά χρονικά διαστήματα, να ξέρουμε. Κύριε Μόρο, νομίζω ότι το καταλάβαμε, ότι το κατάλαβαν όλοι. Δεν είμαι σίγουρος εάν στο Υπουργείο με αυτή την παρέμβαση σήμερα, την δημόσια, που μας βλέπουν σε όλη την Ελλάδα και έξω από την Ελλάδα, εάν κοκκινήσουν κανενός τα μούτρα, και λέω δεν είμαι σίγουρος γιατί
έχω πια πιστεί ότι ξέρουν ενώ εσάς σας χρωστούν, απ' την άλλη αν εσείς ρύθμιση κάνετε των οφειλών στην εφορία ή στα ασφαλιστικά ταμεία, πρέπει να πληρώσετε την εποχή που η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα δίνει με επιτόκιο 0,25, εσείς και όλοι οι επαγγελματίες με 9%. Δηλαδή το κογκλιβικό επιτόκιο. Όμως σας ρώτησε η Ξένια Ιγόγου, τον Υπουργό τον έχετε δει από κοντά? Πώς σας φάνηκε δηλαδή αυτό το παιδί? Τον Υπουργό, από ό,τι ξέρω, οι συνδικαλιστές του κλάδου τον έχουν δει. Εσείς ρωτάμε, αφήστε. Εγώ προσωπικά δεν τον έχω δει. Ελάτε που δεν τον είδατε. Αφού σας είδε όλη η Ελλάδα στο Χατζηνικολάου. Μόνο στην εκπομπή. Όχι στο Υπουργείο. Μα μου ήταν, είχε στείλει άλλον. Ο ίδιος δεν ήταν εκεί? Βεβαίως, ο ίδιος ήταν. Γιατί είναι και πανταχού παρόν αυτό. Την ίδια ώρα μπορεί να τον βλέπει σε 5 κανάλια. Και λες ρε παιδί μου, τι έγινε αυτός? Και εδώ και εδώ και εδώ και εδώ και εδώ. Εγώ δεν είχα την εξουσιοδότηση, την ιδιότητα να το συναντήσω στο Υπουργείο. Αυτό ήθελα. Δεν λέμε αυτό. Στην εκπομπή του κ. Χατζηνικολάου, βεβαίως. Όταν ρωτήσατε εκεί, τι σας απάντησε? Πήρατε κάποια απάντηση για το θέμα σας, για το ζήτημά σας? Δεν έχουμε λεφτά. Είπε, δεν έχουμε λεφτά. Εμένα μου δίνουν επιταγές και τις εξαργυρώνω σε 12 μήνες. Εσείς πληρώνετε σε 6, είσαστε μια χαρά. Αυτή ήταν η απάντηση. Τι εννοεί? Με επιταγές δουλεύει ο Υπουργός? Εννοούσε στην επαγγελματική του. Καλά, και τι τα μπερδεύει αυτά? Τι σχέση έχει αυτό? Δεν το ξέρω αυτό. Αυτό δεν μπορώ να τα απαντήσω. Μα εσείς πέστε μου, τι τον είχατε απέναντί σας? Μας είπε. Ναι. Άλλοι πληρώνονται, οι επιταγές πληρώνονται σε 12 μήνες. Εσείς αν πληρώνετε σε 6 είσαστε καλά. Και αν σας αρέσει μένετε, αν δεν σας αρέσει φεύγετε. Πού να πάμε? Μπράβο ρε Άδωνη, έτσι, μπράβο. Έτσι. Μια και έξω, έτσι. Πού να πάμε εκτός ΕΟΠΗ? Πού να πάμε εκτός ΕΟΠΗ? Τώρα τι λέει ο Μόρος τώρα? Κάθεσαι ακούς τον Μόρο? Είμαστε επιστρατευμένοι, κύριε Νικολόπουλε. Να σου πω όμως, λέει τώρα ότι του βγήκε καλό. Ξέρεις τι είναι να προσφέρεις υπηρεσίες με ξένα κόλληβα μνημόσυνο? Λέγαμε εμείς και κάτω στη γειτονιά μου. Γιατί λέει τώρα θα σταματήσει το ΙΚΑ 6-9, πώς το είπανε χτες. Έχουν βάλει και καινούργιες λέξεις ρε παιδί μου, να μην καταλαβαίνουμε τι λένε. Λέει τώρα ο ΕΟΠΗ από πάροχος θα είναι αγοραστής υπηρεσιών υγείας. Ναι, δηλαδή, ενώ ο τίτλος ΕΟΠΗ, ξέρεις τι σημαίνει 6-9? Εθνικός Οργανισμός Παροχής Υπηρεσιών Υγείας. Λέω, θα μου πεις έχει αξία ο τίτλος? Βάζουμε μια ταμπέλα, τι έγινε? Και άλλοι λένε ότι είναι Πασόκ, θα πει ότι είναι σοσιαλιστές. Και ο Σαμαράς λέει ότι είναι Νέα Δημοκρατία. Η Νέα Δημοκρατία Πασόκ είναι, τι είναι? Εντάξει, το ίδιο και ο Άδωνης. Είναι Νέα Δημοκρατία ο Άδωνης? Ή είναι υπουργός ο Άδωνης? Είναι κανονικός υπουργός? Έτσι είναι υπουργοί. Εν πάση περιπτώσει. Λέει λοιπόν τώρα κύριε Μόρο ότι αυτός θα δώσει εντολή και εκείνο που ξέραμε να το ξεχάσουμε. Πηγαίναμε στο ΙΚΑ, πηγαίναμε από εδώ, από εκεί. Δεν θέλαμε να πάμε στο Μόρου εμείς. Θέλαμε να πάμε στο ΙΚΑ μας. Θέλαμε να πάμε στο ΕΟΠΗ μας. Θέλαμε να πάμε στο ασφαλιστικό μας ταμείο. Θέλαμε να πάμε στο ΤΕΒΕ μας. Που είχε ιατρία, είχε αυτό, είχε υποδομές. Ακόμα και αξονικούς τομογράφους είχε. Λέω αυτά που τα τέλος. Τώρα λέει εγώ θα αγοράζω υπηρεσίες. Θα λέω στο Μόρο πάρε τους πελάτες. Πάρε τους ασφαλισμένους και πώς θα δεις κύριε Μόρο, κυμπάρεις εγώ. Άδωνης Γεωργιάδης, μπαμ θα πληρώνω. Πώς θα γίνει αφού δεν πληρώνει? Δεν νομίζω καταρχήν ότι θα γίνει έτσι, κύριε Νικολόπουλε. Όταν εννοούμε ότι ο ΕΟΠΗ θα γίνει αγοραστής. Αφού έτσι λέει ο Υπουργός, θα τον διαψεύσετε εσείς? Όχι. Τολμάτε να διαψεύσετε τον Σπυρίδων Άδωνη Γεωργιάδη? Όχι. Θέλω να πω, θα καταλάβετε. Όταν θα γίνει αγοραστής ο ΕΟΠΗ, θα κάνει μειοδοτικό διαγωνισμό. Οπότε θα έρχεται και θα την αγοράζει την υπηρεσία τη δικιά μας. Ένας. Μπορεί, ενδεχομένως. Και ένας, όποιος θα μειοδοτήσει. Αυτός που θα μειοδοτήσει. Έτσι γίνεται στους διαγωνισμούς. Κύριε Μόρο, είσαι προχωρημένος εσύ. Λες δηλαδή να το κάνει για λίγους? Δεν τις ξέρω τις προθέσεις, αλλά κατά πώς φαίνεται προς τα εκεί πάει το πράγμα. Τι λες? Θα έχουμε δηλαδή, πώς λέμε, υπεργολάβος, ας πούμε, για τα δημόσια έργα, Όποιος μειοδοτήσει. Πώς λέμε, εθνικός εργολάβος. Πάει πουθενά το μυαλό σας? Πάει? Όχι, πέστε, πάει. Πώς λέγαμε, εθνικός προμηθευτής, πάει πουθενά? Θα έχουμε και έναν τέτοιο εθνικό, Λοιπόν, καλημέρα κύριε Μόρο. Κύριε Μόρο, θα θέλαμε κάτι τελευταίο. Γιατί σας θέλει κι άλλα η Ξένια. Θέλω να μας δώσετε ένα παράδειγμα, γιατί μιλάτε για τη δική σας περίπτωση και όλους όσοι ανήκουν στο δικό σας κλάδο. Πόσο κοστίζει μια φυσικοθεραπεία σε εσάς και πόσο όταν εκτελείται από κάποιον φυσίατρο? Γιατί υπάρχει διαφορά στην τιμή, έτσι? Ναι, υπάρχει μια διαφορά και υπάρχει μια. Κάνω ρεπορτάζ, Νίκο, δημοσιογράφος είμαι. Μπράβο. Διαμάχη μεγάλη. Ανοίξατε ένα πολύ μεγάλο θέμα τώρα αυτή τη στιγμή. Το ζήτημα έχει ως εξής. Εμείς ανασυνεδρία θα πληρωθούμε 15 ευρώ. Δηλαδή
Επί 10 μέρες 150 ευρώ αν έρθει κάποιος ασθενής. Γιατί το λέτε συνεδρία αυτό, τι είναι σε πείμα? Η συνεδρία είναι ότι περιλαμβάνει πράξεις. Δηλαδή μπορεί να περιλαμβάνει λέιζερ, μπορεί να περιλαμβάνει υπερήχους, μπορεί να λαμβάνει πράγματα. Η ελληνική γλώσσα απόλαυση. Άρα λοιπόν η κάθε συνεδρία συμπεριλαμβάνει πράγματα. Μια συνεδρία λοιπόν στο φυσικοθεραπευτήριο αποζημιώνεται με 15 ευρώ, επί 10 μέρες που δικαιολογείται ο ασφαλισμένος του ΕΟΠΗ 150 ευρώ. Εδώ κάποιες χαρακτηρισμένες πράξεις φυσικοθεραπευτικές, όπως είναι το biofeedback, το TENS και το laser, εάν έρθει σε μένα ο ασθενής ή στους φυσικοθεραπευτές, ο ΕΟΠΗ θα επιβαρυνθεί με 150 ευρώ. Εάν αυτές όμως, ακούστε το παράδοξο τώρα, πάει και τις εκτελέσει, λέει, φυσίατρος, τότε το σύνολο της αποζημίωσης θα είναι 29,41 ευρώ επί 10, δηλαδή 290 ευρώ. Σχεδόν διπλάσια τιμή είναι. Ναι, και κατά τα άλλα θέλουμε να περιστύλουμε τις δαπάνες. Και αυτό γιατί? Γιατί από ό,τι φαίνεται δεν είμαστε ισόνομοι και ισότιμοι πολίτες. Παρότι έχω τα έγγραφα να σας τα αφήσω, οι πράξεις αυτές είναι κατοχυρωμένες. Μήπως δεν ξέρεις να διαβάζεις? Κατοχυρωμένες. Μήπως κάτι άλλο θέλει να πει? Κατοχυρωμένες. Για το ίδιο πράγμα. Για την ίδια συνεδρία που ορίστε το φύλλο εφημερίδας της κυβέρνησης, κύριε Νικολόπουλο. Για να το δω λίγο. Οι πράξεις αυτές εντάσσονται στις φυσικοθεραπείες. Μάλιστα. Και από τη μια αποζημιώνονται 15, από την άλλη 29,4. Μάλιστα. Περίεργο είναι. Και με μια... Για το ίδιο τώρα λέμε. Μιλάμε για το ίδιο πράγμα. Μήπως έχει διαφορά στο χέρι? Κύριε Νικολόπουλε, μπορεί. Μπορεί να υπάρχουν... Τι να πω, ρε παιδί. Γιατί ξέρω ότι εκεί στη συνεδρία μπαίνει και χέρι. Δεν είναι αυτό. Μήπως έχει εκεί κάτι θα έχει, δεν μπορεί. Εξαρτάται. 6 μήνες απλήρωτοι τα λειτουργικά έξοδα πώς καλύπτονται, κύριε Μόρο? Πώς είναι θέμα στο μασάζ? Πώς καλύπτονται τα λειτουργικά έξοδα? Με υπομονή. Με υπομονή από τους συνεργάτες μας όσοι έχουμε. Κύριε και Μόρο, ντρέπομαι να το πω, αλλά θα το πω δημόσια γιατί δεν είναι ντροπή. Και λέω και θα πω και κάτι άλλο, ότι ασφαλισμένος δεν μας φταίει τίποτα. Έχουμε αφαιμάξει τη συντάξη των γονιών μας. Εκεί έχουμε καταντήσει. Να είμαστε ελεύθεροι επαγγελματίες και θα πρέπει να τους στηρίζουμε και δυστυχώς να μας βοηθούν αυτοί τώρα. Κύριε Μόρο, ευχαριστούμε που ήρθες.